Ένας άνθρωπος που έχουμε ξαναμιλήσει μαζί του είναι ο κ. Νίκος Βαφαλούκας. Τον ευχαριστώ πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ που τον ξαναβλέπω. Καλώς ήρθατε, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας, χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Και ζήτησα από τον κύριο Βαφαλούκα να είναι εδώ γιατί η ιστορία με την υπερπλασία του προστάτη είναι γνωστή και είναι κάτι το οποίο από μια ηλικία και πάνω είναι από αυτά που είναι μπροστά μας. Έτσι. Αλλά επειδή οι μέθοδοι εξελίσσονται και εξελίσσονται εντυπωσιακά, τα αποτελέσματα είναι πολύ διαφορετικά και έχουμε και το λέιζερ να προστίθεται τώρα στη φαρέτρα σας. Θέλω να μας πείτε γι' αυτό. Είναι το λέιζερ, η λέιζερ θεραπεία της υπερπλασίας του προστάτου. Τώρα πια είναι αυτό που λέμε ο χρυσός κανόνας. Είναι πολλά χρόνια στη φαρέτρα μας, έχει οριμάσει ως τεχνική και στην Ελλάδα τώρα πια εφαρμόζεται από ένα κέντρο, το κέντρο μας, το οποίο πια έχει και την εμπειρία πάνω από 2.000 περιστατικά και στο οποίο πια διεξάγονται και τα περίφημα workshops, δηλαδή ημερίδες εκμάθησης άλλων ουρολόγων της Ελλάδας και του εξωτερικού σε αυτή τη μέθοδο. Αυτό πάντα όταν το ακούω με συγκινεί βαθιά, δηλαδή το γεγονός ότι έρχονται στην Ελλάδα γιατροί από το εξωτερικό που τους εκπαιδεύουν οι Έλληνες γιατροί, που λέει ότι αυτό που λέγαμε κάποτε, αν πάθεις κάτι να πας έξω. Δεν υπάρχει περίπτωση, μην κάτσεις στην Ελλάδα, πήγαινε έξω. Και τώρα έρχονται γιατροί από το εξωτερικό να τους εκπαιδεύουν οι Έλληνες γιατροί για να πάνε έξω και να κάνουν τις επεμβάσεις. Αυτό πραγματικά είναι ένα βήμα, μεγάλο βήμα, άλμα το λες μπροστά. Πράγματι. Και η καινοτομία της μεθόδου είναι ότι δεν έχουμε πια ανθρώπους που θα μείνουν με το πρόβλημά τους γιατί έχουν ένα άλλο πρόβλημα, είναι σοβαρά άρρωστοι ή δεν τους ακουμπάει κανείς γιατί έχουν σοβαρή καρδιοπάθεια, σοβαρή αναπνευστικό πρόβλημα. Αυτή η μέθοδος κάνει για όλους. Είναι για όλους, κάνει σε όλους. Εξηγήστε το αυτό. Ας πούμε, ερχόταν κάποιος που είχε προστάτη και μπορεί να έχει πρόβλημα καρδιακό. Σοβαρό, αναπνευστικό ή σοβαρό. Τι του λέγατε, ζήσε με τον καθετήρα. Με τον καθετήρα. Είσαι με τον καθετήρα, βεβαίως. Ή κινδύνεψε. Συνεφώνησε ότι αυτό που θα κάνεις έχει ένα κίνδυνο για τη ζωή σου. Συμφώνησε. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι κάπως δύσκολο. Η ποιότητα ζωής, η οποία πια ήταν. Η ποιότητα ανεβάσανο, ο κίνδυνος ήταν σημαντικός. Τώρα όμως έχουμε 0 κίνδυνο και πραγματικά αυτό μπορούμε να το εγγυηθούμε. 0 κίνδυνο. Η μέθοδος είναι πραγματικά για όλα. Άνθρωποι που παίρνουν αντιπιχτική αγωγή, παίρνουν αντιφάρμακα που σταρεώνουν το αίμα, που εμποδίζουν το αίμα να πήξει, άρα αιμορραγούν. Άρα στην ουσία, πέρα της ακρίβειας, λύνεται και ένα μεγάλο πρόβλημα. Ό,τι και αν έχει κανείς, μπορεί με αυτή τη μέθοδο του λέιζερ να θεραπεύσει τον προστάτη χωρίς να μπαίνει εμπόδιο ή όποια άλλη πάθηση έχει. Τα είπατε και πολύ σωστά. Έχετε γίνει πια λίγο έξυπνοι. Είναι πολύ ωραία πράγματα όλα αυτά. Δηλαδή, ξαναλέω, η ιατρική δεν είναι μόνο να μου σώσει τη ζωή, είναι να μου εξασφαλίσει την ποιότητα της ζωής. Το έχουμε συζητήσει και μαζί πολλές φορές. Κυρίως. Το θέμα δεν είναι για έναν άνθρωπο να συνεχίζει να αναπνέει, είναι να μπορεί να βιώνει το θαύμα που λέγεται ζωή έτσι όπως ο Θεός μας το έχει δώσει. Αν λοιπόν απλά ζεις γιατί αναπνέεις. Ακριβώς. Και δεν χρειάζεται πια να συμβιβαστείς με την κατάσταση. Όλα αυτά που μας λέτε είναι ακριβώς ότι εξασφαλίζουν την ποιότητα της ζωής. Και η υγεία είναι η ποιότητα ζωής, το νούμερο 1 στην ποιότητα. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Πείτε μας ακόμα για το τι γίνεται με το λέιζερ. Λοιπόν, το λέιζερ είναι η τεχνική αυτή που αφαιρείται όλος ο προστάτης, το αδένομα μάλλον του προστάτη, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος το κάνει και ξεπαιδεύει. Δεν ξανάρχεται στη ζωή του 5-10 χρόνια μετά. Έχει πολύ μικρή διάρκεια νοσηλείας. Διανυκτερεύουν υποχρεωτικά μέσα μόνο και μόνο για να τους παρακολουθούμε. Θα μπορούσαν να φύγουν να πάνε και σπίτι τους. Έχει πολύ μικρή διάρκεια καθητηριασμού. Μάλιστα, στο τελευταίο μας workshop, την ημερίδα εκμάθησης, τρέχουμε και την επόμενη μέρα αφαίρεση του καθετήρα. Που σημαίνει ότι φεύγει χωρίς καθετήρα. Είναι σημαντικά πράγματα, μικρά αλλά σημαντικά πράγματα για τον ασθενή. Είναι η ποιότητα της ζωής που λέμε και κυρίως. Το λέω πάλι στα δικά μας μάτια των μη ειδικών. Όταν αφαιρέσει τον καθετήρα, όταν και ο κίνδυνος μολύνσεων, όλα τα παρεπόμενα μιας επέμβασης. Όλα αυτά που μειώνονται έως εκμηδενίζονται. Άρα είναι πολύ σημαντικά. Όλα αυτά που μοιάζουν μικρά και λεπτομέρειες. Όλα αυτά που θα έκανα κάποιον να λέει δεν το κάνω γιατί έχω δουλειές μπροστά μου. Έχω να δουλέψω, έχω τη σεζόν. Καλή ώρα. Θα πάω διακοπές, θα μην χαλάσω τις διακοπές μου. Μέσα σε μια εβδομάδα σε μια χαρά να πας όπου θέλεις. Μέσα σε μια εβδομάδα μετά την επέμβαση επιστρέφει σε πλήρη λειτουργία, επαγγελματική, ό,τι και να κάνει. Πλήρη λειτουργία. Πραγματικό. Και αυτό που λέμε πάντα, προφανώς με τέτοια ακρίβεια, η πιθανότητα λάθος είναι μηδενική πια. Έτσι. Κοιτάξτε, επειδή είμαστε άνθρωποι και αυτό δεν γίνεται από ρομπότ, γίνεται από ανθρώπους. Και σκοπός αυτών των workshops, τις ημερίδες δηλαδή εκμάθησης, είναι ακριβώς αυτό.
Γιατί όλα προκύπτουν από την εκπαίδευση και το τριβή, βέβαια, την εμπειρία του χειρουργού. Αυτό είναι η δουλειά. Και αυτό λοιπόν αυτό έχει αλλάξει στην τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, ότι υπάρχουν κέντρα, το δικό μας είναι ένα από αυτά, που μπορεί έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε τα expertise, δηλαδή τις δεξιότητες και έχουμε και την τεχνολογία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπαλούκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είναι αυτά τα καλά νέα που λέμε, γιατί το να κάνουμε μια εκπομπή και να έχουμε τόσα δυσάρεστα όσα είχαμε και σήμερα, και δυστυχώς έχουμε τις περισσότερες μέρες, το να έχουμε και κάτι που έχει ελπίδα, είναι σημαντικό. Πολύ.